Στο απροχώρητο έχει φτάσει η κατάσταση με το άνοιξε-κλείσε της αγοράς, η έλλειψη σταθερότητας που υπάρχει και η αβεβαιότητα σχετικά με το πότε και αν δημιουργούν μια σύγχυση σε καταναλωτικό κοινό και μικρομεσαίους επιχειρηματίες. Βλέπετε ότι μετατίθεται συνεχώς η έναρξη λειτουργίας των καταστημάτων. Αυτή τη στιγμή είμαστε στο απόλυτο κενό, δεν γνωρίζουμε τι έχει να γίνει. Και όπως είπαμε και στην επιστολή μας που αποστήλαμε προχθές εκ νέου, είδατε ότι πλέον κινδυνεύουν οι έμποροι να πεθάνουν από πείνα και όχι από κορονοϊό. Δυστυχώς τα πράγματα είναι τραγικά, δεν υπάρχει κάποια βοήθεια χρηματική, το γνωρίζουμε. Και φυσικά πρέπει επιτέλους να μας δώσουν και εμάς ένα σημάδι τι ακριβώς πρόκειται να γίνει. Όλες οι τηλεδιασκέψεις που γίνονται μόνο με τους φορείς της υγείας και η αγορά είναι ξεκομμένη. Τα μέλη της Ομοσπονδίας Εμπορικών Συλλόγων Πελοποννήσου και Νοτιοδυτικής Ελλάδος βρίσκονται σε αγωνιστική ετοιμότητα. Οι εμπορικοί σύλλογοι ανά την Πελοπόννησο προχωρούν σε διαμαρτυρίες. Τελευταία, ο Εμπορικός Σύλλογος του Αιγαίου, όπου τα μέλη του κατέθεσαν τα κλειδιά των καταστημάτων τους. Αντίστοιχη ενέργεια έχει γίνει και στην Πάτρα. Αυτό που μένει, σύμφωνα με τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας, είναι να υπάρξει μαζική κινητοποίηση και από τα επιμελητήρια. Οργανώνουμε την αντίδρασή μας πιο οργανωμένα και θα γίνονται και τοπικά με συλλόγους όπου θα συμμετέχει και θα συντονίζει η Ομοσπονδία για να βρίσκονται στο τραπέζι και άλλοι φορείς, όπως τοπικά για παράδειγμα η Οβεσνά από τη ΓΕΣΕΒΕ ουσιαστικά και άλλοι φορείς όπως τα οικονομικά επιμελητήρια. Πρέπει να μπουν στο τραπέζι και τα επιμελητήρια. Ως τώρα δυστυχώς δεν έχουν σταθεί στο ύψος των περιστάσεων, δεν έχουν σηκώσει το παραμικρό βάρος για την ομαλή λειτουργία των καταστημάτων ή την βοήθειά τους. Άρα λοιπόν πρέπει να γίνουν συντονισμένες δράσεις. Δυστυχώς αυτό που αποκομίζω από τους συναδέλφους ανά την Πελοπόννησο και τα Ιόνια νησιά είναι ότι όλοι θέλουν απεγνωσμένα πλέον να βγούμε στον δρόμο. Για μια ακόμα φορά διεκδικούν οικονομική στήριξη και όχι χρήματα που θα κληθούν να επιστρέψουν αργότερα. Μην ξεχνάτε ότι το εμπόριο δεν είναι ένα διακόπτης ή ένα ρολό που το ανοίγεις και το ανοίγω-κλείνεις όποτε θέλεις ή όποτε θέλει η κυβέρνηση. Δυστυχώς, εδώ κλείνεις για 3 μέρες από ένα τριήμερο αργίας και πάλι όταν ανοίγεις το ρολό σου την επόμενη μέρα, αργεί ο κόσμος να ξαναμπεί μες στο κατάστημα. Καταλαβαίνετε τι έχει να γίνει τώρα που κοντεύουμε 10 μήνες με αυτή την κατάσταση. Δεν πάει άλλο. Ζητάμε τώρα κρατική ενίσχυση, όχι χρήματα τα οποία δεν πρόκειται να δοθούν ποτέ ή να μην πληρούν προδιαγραφές. Όταν λέμε κρατική ενίσχυση, εννοούμε κρατική ενίσχυση χρήματα σε όλους ανεξαιρέτως που πλήττονται εδώ και 10 μήνες.